οποία ανακοινώθηκε πριν από λίγο στη Γενέβη από τον Παγκόσμιο Οργανισμό και έχει στόχο να συγκρίνονται ορισμένες από τις δοκιμασμένες θεραπείες και τα φάρμακα κατά του κοροναϊού μεταξύ τους. Η μεγάλη διεθνής μελέτη έχει σχεδιαστεί για να παράγει ισχυρά δεδομένα που χρειάζονται για να αναλυθεί ποιες θεραπείες είναι οι πιο αποτελεσματικές. Παράλληλα, θα επιτρέπεται η συμμετοχή ακόμη και νοσοκομείων που παρά την υπερφόρτωση που παρουσιάζουν μπορούν να στέλνουν τα δεδομένα που αφορούν τα συγκεκριμένα φάρμακα. Η μέχρι στιγμή σε θεραπευτική αγωγή, όπως ανακοίνωσε ο ΠΟΗ, και βέβαια γίνεται γνωστή σε όλα τα νοσοκομεία του κόσμου, αφορά 5 στάδια με πολυφαρμακευτική αγωγή και τα σκευάσματα Φεντεσαπίρ, Ρότιναβίρ, Ιντερφερόν Πίτα και Κλωροσίλ σε συνδυασμούς και βέβαια συγκρίνονται τα αποτελέσματά τους στα νοσοκομεία και από τον ΠΟΗ. Από την άλλη, ο κ. Τέντρος, ο Γενικός Διευθυντής του Παγκόσμιου Οργανισμού, σημείωσε ότι η πρώτη δοκιμή εμβολίου άρχισε μόλις 60 μέρες αφού το έγινε γνωστή δημοσία η γενετική ακολουθία του κορονοϊού και αυτό, όπως είπε, είναι ένα απίστευτο επίτευγμα και βέβαια το επιδοκιμάζει ο Παγκόσμιος Οργανισμός, καλώντας τα κράτη-μέλη του Παγκόσμιου Οργανισμού για την αύξηση του αριθμού των εκστάσεων και των ύποπτων κρουσμάτων. Πάντως, να πούμε ότι στη μελέτη αυτή, που με την ονομασία αλληλεγγύη, συμμετέχουν καταρχήν η Αργεντινή, το Μπαχρέιν, ο Καναδάς, η Γαλλία, το Ιράν, η Νορβηγία, η Νότια Αφρική, η Ισπανία, η Ελβετία και η Ταϊλάνδη και βέβαια εκφράζεται η ελπίδα ότι τις επόμενες ημέρες θα συνεχίσει αυτή η ανταλλαγή απόψεων ούτως ώστε να βρεθεί αποτελεσματικό φάρμακο. Πάντως ο κύριος Τέντρος, ολοκληρώνοντας να πούμε, ότι ζήτησε να χρησιμοποιούνται σε περίπτωση που δεν υπάρχουν σχετικές υποδομές πλέον μέσα στα νοσοκομεία για την νοσηλεία των νοσούντων, να δημιουργούνται και να μετατρέπονται κοινόχρηστοι χώροι σε νοσοκομεία, όπως στο παράδειγμα της Μιλούς, Μιλάνου, Πέργαμο και Ελβετία. Σε ευχαριστούμε πολύ. Διαφορετική εικόνα παρουσία.